Το Σάββατο 26 Σεπτεμβρίου 2009 ολοκληρώθηκε ένας κύκλος ενεργειών και δραστηριοτήτων του Συλλόγου για την Ανδρική και Πατρική Αξιοπρέπεια ΣΥΓΑΠΑ μετά από 5 χρόνια λειτουργίας. Οι μπαμπάδες, μαζί με μαμάδες και φίλους, βγήκαν στο δρόμο διαμαρτυρώμενοι για την άνηση μεταχείριση που έχουν στα δικαστήρια οικογενειακών υποθέσεων. Το οικογενειακό δίκαιο στην Ελλάδα χρειάζεται αναθεώρηση και εδώ και 5 χρόνια ζητούμε να δικαιώνονται και οι δύο γονείς προς όφελος των παιδιών. Πράγματι, σχεδόν πάντα οι δικαστές και οι εισαγγελείς δικαιώνουν τη μητέρα και καταστρέφουν τον πατέρα. Σε 1 εκατομμύριο διαζυγίων έδωσαν σε λιγότερους από 100 μπαμπάδες την επιμέλεια, συμπεριλαμβανομένων και των αυτονόητων περιπτώσεων όπου τα παιδιά ήταν παραμελημένα σε ιδρύματα. Οι δικαστές και οι εισαγγελείς σπάνια αντιλαμβάνονται τα ψυχικά προβλήματα των γονέων, έχοντας δώσει τη γονική επιμέλεια σε τουλάχιστον 300.000 ψυχικά ασθενείς γονείς, αγνοώντας ακόμα και τη γνώμη των ίδιων των παιδιών, αφού στην Ελλάδα του 21ου αιώνα δεν υπάρχουν διαμεσολαβητές, πραγματογνώμονες, οικογενειακοί δικαστές, ειδικοί ψυχίατροι ή λειτουργοί. Πρέπει να πάψει η δικαστηριοποίηση των διαζυγίων, αλλά να βρεθούν πραγματογνώμονες ψυχίατροι, οι οποίοι θα ελέγχουν την κατάσταση των γονέων τη στιγμή του διαζυγίου για να δίνουν την επιμέλεια. Οι σημερινοί δικαστές, αλλά και οι δικηγόροι, είναι κατά την πλειοψηφία τους ανειδίκευτοι και δεν περνούν από ψυχολογικά ή ψυχιατρικά τεστ. Έτσι, δικάζουν σύμφωνα με το συναίσθημα και με υποκειμενικά κριτήρια και δικαιώνουν το γονιό που θεωρούν ότι είναι αδύναμος, δηλαδή τη μητέρα. Δυστυχώς, με αυτόν τον τρόπο η επικοινωνία πατέρα-παιδιού είναι αδύνατη και όταν δίνεται μια επικοινωνία 1 ή 2 μέρες το μήνα, καταφέρνουν να αποξενώσουν παντελώς από το παιδί από τον πατέρα και να του δημιουργήσουν αυτό που ονομάζουμε το σύνδρομο της γονικής αποξένωσης. Στο εξωτερικό υπάρχουν οικογενειακοί δικαστές, οικογενειακά δικαστήρια, υπάρχουν οι πραγματογνώμονες οι οποίοι τη στιγμή του διαζυγίου βρίσκουν πώς πρέπει να ασκηθεί η γονική μέριμνα και η επιμέλεια, δίνουν την εναλλασσόμενη κατοικία και την συνεπιμέλεια και στους δύο γονείς, ώστε να μπορούν να επιτηρούν και να επιβλέπουν και οι δύο γονείς τα παιδιά τους και προσπαθούν να είναι όσο πιο δίκαιοι μπορούν. Μαζί με την επιμέλεια δίνουν και ανισομερή διατροφή, δίχως να εξετάζουν τα οικονομικά των γονιών. Έτσι, ένας πατέρας που πήρε δάνειο για να αγοράσει σπίτι για το παιδί του και για την οικογένειά του δεν μπορεί να ανταπεξέλθει στις βεβαρημένες υποχρεώσεις του και καταστρέφεται. Δυστυχώς ξεφτιλίζονται άνθρωποι, κατακρεουργούνται και οι αποφάσεις οι οποίες βγαίνουν είναι κατά 99,9% κατά του πατέρα. Σε έρευνες αποδεικνύεται ότι τα παιδιά των διαζυγίων έχουν περισσότερες από 70% πιθανότητες να γίνουν παραβατικά, καταθλιπτικά, βουλημικά ή ανορεξικά, να έχουν ανεπιθύμητες εγκυμοσύνες ή να αποπειραθούν να αυτοκτονήσουν. Βλέπουμε τα προβλήματα τα ψυχολογικά των παιδιών, βλέπουμε την κατάθλιψη των ενηλίκων, βλέπουμε την προβληματική ενηλικίωση κάποιων και την παραβατικότητα, αλλά και τα βουλημικά ή άλλα σύνδρομα που συμβαίνουν και ακόμα στα ενήλικα παιδιά. Οι μπαμπάδες ίδρυσαν το Ευρωπαϊκό Κοινωνικό Κίνημα ώστε να εξάγουν το πρόβλημα στα ευρωδικαστήρια και στο Ευρωκοινοβούλιο προκειμένου να βρεθεί τώρα λύση. Εμείς εδώ και 5 χρόνια ασκούμε αυτή την πίεση, δύσκολα βλέπουμε, δεν το έχουν αντιληφθεί, χρειάζεται να οριμάσει ακόμα πολύ στην κοινωνία το θέμα αυτό, να γίνει εκπαίδευση και των δασκάλων, των γονέων, ώστε να αντιληφθούν ότι τα μελλοντικά χρόνια θα είναι πολύ δύσκολα. Ο ΣΥΓΑΠΑ συνεχίζει να στέλνει το μήνυμά του στους κρατικούς φορείς ώστε να βρεθούν άμεσα λύσεις, να δημιουργηθούν κατάλληλες σχολές γονέων και να τοποθετηθούν κοινωνικοί λειτουργοί στα σχολεία.
Ο ΣΥΓΑΠΑ ζητά να δημιουργηθούν οικογενειακά δικαστήρια, να μεταρρυθμιστεί το οικογενειακό δίκαιο και να ληφθούν μέτρα για την εξισορρόπηση των οικονομικών και φορολογικών θεμάτων του πατέρα. Έφτασε η ώρα και στην Ελλάδα να ασκηθούν αυτά, να γίνουν ζωντανά τα κινήματα και να αλλάξουν όλη την νοοτροπία που επικρατεί στην Ελλάδα. ΣΥΓΑΠΑ, Σύλλογος για την Ανδρική και Πατρική Αξιοπρέπεια. Θεσσαλονίκη 2310 52 42 85, Αθήνα 210 64 11 977. Και στο ίντερνετ Γονέας 2005 @yahoo.gr. Η συνεπιμέλεια είναι το βασικότερο και άμεσο βήμα που πρέπει να γίνει για λόγους ισότητας, αξιοπρέπειας και σεβασμού των ανθρωπίνων δικαιωμάτων.